Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε εδώ από την καινούρια μας παραλαβή. Six Line Rush, Yellow Rush, Green Rush και Mandarin. Πολύ ωραία αυθεντικά περκούλα. Ένα πολύ ωραίο bicolor. Τους γιατρούς για να καθαρίζουν τα ψαράκια μας. Λοιπόν, εδώ. Ένα κόρης Αφρικάνους κατακόκκινο. Πολύ ωραία. Ελάτε κύριε. Δεν του αρέσουν αυτά της δημοσιότητας. Είναι ένας κύριος πιτζάμα, λίγο μεγαλύτερος, και υπάρχει και ένας μικρότερος που ήταν ήθελε πιο πολύ να φωτογραφηθεί. Λοιπόν, για να δούμε. Πεταλουδίτσες μικρές. Αυτές και αν είναι αντίθασης, δεν δένουν με τίποτα. Για να δούμε. Την πιάσαμε. Μαζί με ένα πολύ ωραίο μπλούτα. Και έχουμε και κάτι σαλιάρες για να καθαρίζουμε το ενιδρίο μας. Αυτή και η σαλιάρα μας. Τα μπλουτάκι είναι ολόκληρο κομπαδάκι. Νομίζω ότι σε εξαιρετική κατάσταση. Πανέμορφα.